Καλησπέρα φίλοι μου, είμαι ο Αλέξανδρος και θα ήθελα να πούμε δύο πραγματάκια. Καθημερινά έρχεστε στο χώρο μου και μου λέτε μεταξύ των συζητήσεων που κάνουμε ότι εγώ χρησιμοποιώ το τάδε προϊόν, χρησιμοποιώ αυτό για τη φροντίδα ποδιού, αυτό για το μύκητα, αυτό για την ανάπλαση, αυτό το προϊόν για την υπερκεράτωση, από την τάδε εταιρεία, από την τάδε εταιρεία ή από την τάδε εταιρεία. Όλα καλά μέχρι εκεί, σεβαστό, είναι γνωστό ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλές εταιρείες στο εμπόριο, με πολύ καλά προϊόντα, αλλά το ζητούμενο δεν είναι μόνο αυτό. Καθώς ένα ποδολογικό κέντρο μπορεί να εργαστεί συγκεκριμένες ώρες, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να μας φέρει και συγκεκριμένα έσοδα και στο τέλος της ημέρας και στο τέλος του μήνα. Από εκεί και πέρα έρχεται η μαγική λέξη μεταπώληση. Όχι αναγκαστικά να πουλάμε και κάποιο προϊόν σε κάθε πελάτη, αλλά κάτι που πραγματικά το χρειάζεται. Για να είναι ευχαριστημένος πραγματικά ο πελάτης, πρέπει να έχουμε δύο πράγματα. Πρέπει το προϊόν να είναι καλό, πρέπει να είναι και φτηνό. Για να είναι ευχαριστημένος ο ποδολόγος με τη μεταπώληση, πρέπει να είναι ένα προϊόν και καλό και φτηνό. Άρα, συνοψίζοντας, θα βρείτε πάρα πολλά προϊόντα και καλά προϊόντα. Το μειονέκτημα που έχουν τα προϊόντα αυτά είναι ότι είναι ακριβά και δεν μας αφήνουν μεγάλο περιθώριο κέρδους. Εμείς λοιπόν τι έχουμε κάνει? Έχουμε συλλέξει τα καλύτερα προϊόντα από τις καλύτερες εταιρείες στην πιο οικονομική τιμή, που παράλληλα δουλεύουν. Είναι καλά προϊόντα και έχουν απόδοση. Και μπορούμε να σας τα προσφέρουμε στις καλύτερες τιμές της ελληνικής αγοράς. Προϊόντα τα οποία τα έχουμε δοκιμάσει πρώτα εμείς στο ποδολογικό μας χώρο και μετά τα έχουμε πουλήσει. Καθώς ό,τι εμπορευόμαστε πρώτα το χρησιμοποιούμε οι ίδιοι. Μιλάμε για οικονομικά προϊόντα λοιπόν από διάφορες εταιρείες από όλη την Ευρώπη, από τη Ρωσία και από άλλα μέρη, τα οποία μας δίνουν μεγάλο περιθώριο κέρδους. Μικρό σε εμένα, μεγαλύτερο σε εσάς και φτάνουν σε μια πολύ οικονομική τιμή στον πελάτη σας. Αυτά τα λίγα, εταιρείες υπάρχουν πάρα πολλές, μπορείτε να διαλέξετε όποια θέλετε, μπορείτε και να διαλέξετε επίσης ποιο θα είναι το κέρδος σας. Καλό βράδυ.